Αντένα FM στέρεο στους 97,1. Βραδινό Εξπρές. Στον Αντένα 97,1 ξεκινά το Βραδινό Εξπρές με πορεία ωριαία από τις 8 ως τις 9. Βραδινό Εξπρές κοντά σας ζωντανά και καθημερινά από Δευτέρα μέχρι Πέμπτη, μια πορεία στο σύγχρονο ελληνικό ήχο με ενδιάμεσες στάσεις και σε άλλα είδη ελληνικού τραγουδιού. Το ταξίδι του Βραδινού Εξπρές επιμελείται και παρουσιάζει για σας ο Ποσειδώνας Γιαννόπουλος. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Ο Ποσειδώνας παρών στο θερινό ραντεβού σας καλωσορίζει στο 4ο Βραδινό Εξπρές της εβδομάδας. Σήμερα Πέμπτη και είναι πια γνωστό πως αυτή η μέρα είναι για μας η μέρα του προσκεκλημένου, που ποτέ δεν αποκαλύπτουμε από την έναρξη της εκπομπής. Βέβαια, κακά τα ψέματα, για τη σημερινή προσκεκλημένη δεν θα χρειαστεί να την κρύψουμε και πολύ, διότι έχουν ήδη γραφτεί και ακουστεί πάρα πολλά. Προς τα παρόν να πούμε πως ο Ματθαίος Σκυλάκης είναι ο σημερινός ρυθμιστής του ήχου και το Βραδινό Εξπρές ξεκινά με ένα χτύπημα εξ επαφής. Με τρομοκράτη όταν γυρνώ την πλάτη, με βόμβες μου ανατινάζεις τη ζωή. Μου στέλνεις μανιφέστα και μου ζητάς τα ρέστα, στείνεις παγίδες από το βράδυ ως το πρωί. Εξ επαφής, πυροβολείς και τρέχεις να μου κρυφτείς, αφήνεις συχνή όμως και θα βρεθείς. Καλύτερα λοιπόν να μου παραδώσεις. Είναι ο Αντένας στους 97,1 κοντά σας στο Βραδινό Εξπρές και ο Ποσειδώνας. Φυσικά σήμερα είναι Πέμπτη, η ώρα 8 και 7 θερινά λεπτά, όπως τα λέμε σε αυτήν την εκπομπή. Ως γνωστόν, μέρα προσκεκλημένου, ναι, κοντά μας είναι η Δήμητρα Γαλάνη. Δήμητρα, καλώς όρισες στο Βραδινό Εξπρές. Καλώς σας βρήκα. Τι κάνεις? Σε Βραδινό Εξπρές, βόλτες. Είσαι καλά? Θέλω να πω κάτι στους φίλους ακροατές που ίσως δεν το ξέρουν, ναι, ή μπορεί και να το ξέρουν, ότι χαίρομαι βέβαια πάντα όταν υπάρχει κάποιος προσκεκλημένος στην εκπομπή την Πέμπτη, αλλά χαίρομαι διπλά μαζί σου, διότι είχαμε κάνει μαζί μια εκπομπή πριν από 1,5 χρόνο περίπου, και ήταν μια από τις πρώτες μου ραδιοφωνικές συνεντεύξεις, γιατί τότε ξεκινούσα εγώ στο ραδιοφωνικό, από τους νεότερους της δουλειάς, και είχαμε περάσει πάρα πολύ καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, οφείλω να σου ομολογήσω καταρχήν να καλησπερίζονται στους ακροατές σας και ακροατές μας βέβαια. Οφείλω να σου ομολογήσω ότι επειδή ακριβώς τώρα πια το ραδιόφωνο είναι σε όλη του, η ελεύθερη ραδιοφωνία πια είναι στο full της, λίγο πολύ εμείς έχουμε 1000 ακουστήρια τα ραδιόφωνα, γι' αυτό και αποφεύγουμε κατά κάποιο τρόπο τις εμφανίσεις, τις ζωντανές, τις εκπομπές, αλλά μου ήταν αδύνατο να αντισταθώ στην πρόσκληση δική σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ ειλικρινά. Και ο λόγος είναι απλούστατος, επειδή παρακολουθώ και βέβαια και τον Αντένα και είναι σε αυτοθερμένους σταθμούς, θεωρώ ότι η εκπομπή σου είναι ίσως η πιο σωστή σε σχέση με το ελληνικό ρεπερτόριο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να μην είσαι επηρεασμένη από το ότι με παρακολούθησες τότε που ξεκινούσα, που όπως είπα κάναμε μία από τις πρώτες μου εκπομπές μαζί. Όχι, δεν είναι καθόλου. Δεν είναι, μπορώ να σου μιλήσω πολύ αντικειμενικά. Άλλωστε πρέπει να μιλάω αντικειμενικά σε αυτό το θέμα, γιατί η αλήθεια είναι πως το χάρη της ελευθερίας του ραδιοφώνου πια, που είναι ευχάριστο για μας, το μικρόφωνο έχει δοθεί και σε ανθρώπους οι οποίοι το εκμεταλλεύονται κάπως περίεργα και δυσάρεστα πολλές φορές, και όταν είναι κάποιος καλός πρέπει να το λέμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα έλεγα πριν περάσουμε σε ερωτήσεις, πριν ακούσουμε κάποιες μουσικές σου επιλογές, μια και σήμερα θα είσαι κοντά μας ως τις 9 συνοδηγός του Βραδινού Εξπρές, να ακούσουμε ένα παλιότερο τραγούδι. Ξεκινήσαμε με το Εξ επαφής από το νέο σου δίσκο. Πόσα χρόνια θα πάμε πίσω αν ακούσουμε τα γαλάζια σου γράμματα?
Θα πάμε στο 1976. 1976, τα γαλάζια σου γράμματα. Μια ζωή περιμένω, μα δεν γίνονται θάματα. Μια ζωή σαν ασθένω στα γαλάζια σου γράμματα. Ήταν 1976 λοιπόν και η Δήμητρα Γαλάνη τραγουδούσε τα γαλάζια σου γράμματα, μια σύνθεση του Γιώργου Χατζηνάσιου σε στίχους του Γιώργου Κανελόπουλου, ένα πάρα πολύ κλασικό τραγούδι. Ακούτε Αντένα στους 97,1. Δήμητρα, σιγά σιγά να περάσουμε και στην πρώτη ερώτηση, η οποία είναι και αρκετά τυπική, θα έλεγα. Πριν από 6 μήνες περίπου κυκλοφόρησε ο τελευταίος σου δίσκος, το γνωστό άλμπουμ Εξ Επαφής, το χτύπημα εξ επαφής, όπως συνηθίζω να το λέω. Ένας δίσκος που κατά τη γνώμη μου κατάφερε να έχει τη χρυσή τόμη μεταξύ εμπορικότητας και ποιότητας. Ναι, κοιτάξτε. Θα ήθελες να μιλήσεις γενικότερα για αυτή τη δουλειά? Ναι, βέβαια. Αυτός ο δίσκος έγινε με συγκεκριμένες προθέσεις. Καταρχήν θέλω να σου πω, και πρέπει να ξέρουν και οι φίλοι που μας ακούνε, που οι άνθρωποι, δηλαδή γενικά το κοινό που με ακούει και παρακολουθεί τη δουλειά μου, ότι όταν κάνω κάτι δεν είναι απαραίτητος εμπορικών προθέσεων, δηλαδή δεν είναι αυτή η πρόθεσή μου. Αν τώρα αυτό έχει και εμπορική απήχηση, είναι κάτι το οποίο... Τόσο το καλύτερο. Αλλά δεν υπάρχει πρόθεση. Δεν αυτό είναι γεγονός. Φαίνεται από όλη σου την πορεία αυτή. Στο συγκεκριμένο δίσκο η πρόθεση ήταν να γίνει ένας δίσκος που να αντιστοιχεί στην εποχή. Αυτό τι εννοώ με αυτό? Όχι να είμαι της μόδας, δεν εννοώ αυτό. Απλούστατα επειδή ήταν όλη αυτή η κατάσταση, η γύρω μας η κοινωνικοπολιτική κατάσταση βεβαρημένη και βαριά τα πράγματα, ένιωθα, έπαιρνα το μήνυμα από τον κόσμο ότι ο κόσμος είχε ανάγκη από διασκέδαση, από χαρά, αν όχι ξεφάντωμα, γιατί δεν είμαι εγώ αυτή που θα το δώσω, αλλά από ένα ρυθμό, από κάποια διάθεση προς τα πάνω. Και επειδή νομίζω ότι όταν ο κόσμος σε στηρίζει για 20 χρόνια, είσαι υποχρεωμένος κάποια στιγμή να στηρίζεις και εσύ τον κόσμο και να ανταποκρίνεσαι σε αυτό το πράγμα, το μήνυμα που σου περνάει. Με αυτή τη διάθεση έκανα αυτό το δίσκο, ο οποίος είχε αρκετά ρυθμικά τραγούδια και τραγούδια απάνω. Και μερικές φορές θα έλεγα είχε και κάποια τραγούδια αναγκαία σκληρά, δηλαδή έπρεπε να υπάρξουν και μερικά σκληρά τραγούδια, είτε ορχιστρωτικά, συνθετικά και στιχουργικά. Και νομίζω ότι αυτό το οποίο λες και λέω κι εγώ υπάρχει στο τραγούδι που θα ακούσουμε τώρα, που είναι το Μια Ευκαιρία. Ναι, αυτό θέλω να πω ότι εδώ μου δόθηκε μια ευκαιρία. Στην κυριολεξία. Μαζί το είπαμε. Μου δόθηκε μια ευκαιρία λοιπόν να τραγουδήσω ένα έτσι, θα έλεγα σκληρά ηλεκτρικό κομμάτι. Ως και hard rock. Ναι, δεν θέλω να ονοματίζω, να λέω τη λέξη rock, γιατί η rock είναι μια υπόθεση που δεν μπορώ να καταλάβω τι θα πει στα ελληνικά rock. Ναι, σίγουρα. Αλλά ένας ρυθμός σκληρός ηλεκτρικός και ένας στίχος σκληρός που έχει να κάνει με πολύ σημερινό πράγμα, το οποίο το χάρισε ο Αντώνης ο Ανδρικάκης, που οφείλω να ομολογήσω ότι ο Αντώνης είναι από τους νέους πολύ σημαντικούς στιχουργούς και έχει ένα λόγο σημερινό. Ας ακούσουμε λοιπόν Μια Ευκαιρία του Νίκου. Να ακούσουμε το Μια Ευκαιρία με μια καταπληκτική ερμηνεία από την Δήμητρα Γαλάνη. Αυτό ήθελα να το πω εγώ. Όχι, είναι γεγονός. Όταν άκουσα την ερμηνεία, δηλαδή έμεινα. Ακούμε Μια Ευκαιρία. Σύνθεση του Νίκου Δυνατιάδη σε στίχους του Αντώνη Ανδρικάκη, όπως είπαμε και νωρίτερα, με την Δήμητρα Γαλάνη που είναι σήμερα κοντά μας. Ήταν φυσικά το τραγούδι Μια Ευκαιρία από το άλμπουμ Εξ Επαφής. Ακούτε Βραδινό Εξπρές στον Αντένα στους 97,1, μια εκπομπή που προσφέρει με πολύ κέφι το Ούζο 12. Ούζο 12 και θάλασσα. 12 ακριβώς. Η καλύτερη ώρα. Στις 10 Ιουλίου ο Αντένα.
Στις 10 Ιουλίου Αντένα λοιπόν, και επιστρέφουμε σε κάποια μουσική υπόκρουση από τραγούδια από εισαγωγές τραγουδιών της Δήμητρας Γαλάνη. Και σιγά σιγά, Δήμητρα, να σε ρωτήσω κάτι. Ποιο είναι ένα... ήταν αυτό στις 10 Ιουλίου. Α, δεν κάνει να πω. Αυτό περνάει γενικά έτσι. Εκεί πέρα που καθόμαστε και μιλάμε, στις 10 Ιουλίου. Καταπληκτικό. Και μετά μπαίνει η Δήμητρα Γαλάνη, πώς ήταν ένα Γιαννόπουλο. Δεν έχω καμία αντίρρηση προς αυτό, αλλά μου εξάπτει την περιέργεια. Και είμαι σίγουρη θα εξάπτει και την περιέργεια των ακροατών. Σίγουρα. Άρα κάποιο λόγο έχει. Ως και τη δική μας. Να ακούσουμε την πρώτη σου μουσική επιλογή, Δήμητρα. Και βέβαια, η πρώτη μουσική επιλογή είναι ένα τραγούδι που έφτιαξαν ο Νίκος Πορτοκάλογλου για τις ανάγκες του προγράμματος που είχαν παρουσιάσει το χειμώνα με την Χάρη, την Αλεξίου και την Αφροδίτη τη Μάνου. Και είναι πραγματικά ένας στίχος που τον αφιερώνω στους φίλους μας που μας ακούνε, που έτσι άμα τον προσέχουν και το ακούνε μία φορά την ημέρα, νομίζω θα είναι πάρα πολύ καλά. Εννοείς φυσικά το τραγούδι «Η αγάπη ίσως ξέρει», το οποίο εγώ προσωπικά το ονομάζω διαφορετικά. Παράξενη εποχή. Παράξενη εποχή, λοιπόν. Παράξενος χειμώνας μπαίνει, παράξενη εποχή. Κανείς δεν ξέρει που πηγαίνει, δεν ξέρει που θα βγει. Πάτε με χαρούλα Αφροδίτη, πρώτη μας φορά. Φέτος νοικιάσαμε το ίδιο σπίτι. Φατμέ, Χαρούλα Αλεξίου και Αφροδίτη Μάνου, ένα τραγούδι του Νίκου Πορτοκάλογλου από το διπλό και ζωντανά ηχογραφημένο άλμπουμ Πάλκο, ήταν μια μουσική επιλογή της Δήμητρας Γαλάνη στο Βραδινό Εξπρές. Δήμητρα, μιλώντας για το ζωντανά ηχογραφημένο άλμπουμ των Φατμέ, θα ήθελα να σου κάνω μια άλλη ερώτηση. Ποια τα μελλοντικά σχέδια της Δήμητρας Γαλάνη από πλευράς θερινών εμφανίσεων, ζωντανών πάντα, και χειμερινών? Αν υπάρχει κάτι νέο, έτσι, να υπάρχει καμία είδηση. Γιατί το καλοκαίρι είναι ήδη. Έχουμε, τώρα που είπες, φέτος νοικιάσαμε το ίδιο σπίτι. Δηλαδή, μάλλον είπαν τα παιδιά. Ναι, Φατμέ, Χαρούλα, Αφροδίτη. Εγώ για φέτος θα νοικιάσω το ίδιο σπίτι με τη Χαρούλα. Με τη Χαρούλα. Βέβαια το σπίτι μας με τη Χαρούλα το έχουμε στήσει εδώ και χρόνια. Βέβαια. Δηλαδή η συνεργασία μας με τη Χάρη την Αλεξίου είναι κάτι που έχει διαγράψει μια πορεία πολύ επιτυχημένη, μπορώ να πω. Και αυτό έτσι κορυφώθηκε με τον δίσκο που είχαμε κάνει. Τα τραγούδια της χθεσινής μέρας. Που είναι ένας δίσκος που εξακολουθεί να αγαπιέται και να πουλάει. Κλασικότατο. Ναι. Λοιπόν, αυτό το δέσιμο, την καλλιτεχνική συνεργασία, την είχε απολαύσει μόνο η Αθήνα και η Θεσσαλονίκη. Και δεν την είχε δει ζωντανά ποτέ η υπόλοιπη Ελλάδα. Αποφασίσαμε λοιπόν φέτος, μετά βέβαια από αρκετά χρόνια, καλό είναι αυτό, αποφασίσαμε να παρουσιάσουμε ένα πρόγραμμα, οι δυο μας, σε ολόκληρη την Ελλάδα, εκτός Αθήνας και Θεσσαλονίκης. Και το εκτός Αθήνας και Θεσσαλονίκης βέβαια δεν είναι γιατί μόνο μας έχουν, ναι, αλλά... Κάπου αυτό δεν εννοούσε, γιατί έχουμε και προηγούμενα. Αλλά είναι γιατί ετοιμάζεται κάτι ειδικό για τον χειμώνα, που ακόμα δεν μπορώ βέβαια να το ανακοινώσω, το οποίο θα παρουσιαστεί στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Οπότε... Τουλάχιστον εφόσον δεν λες ποιο θα είναι αυτό το κάτι το οποίο πρέπει να αναμένουμε, περίπου πότε πρέπει να το περιμένουμε? Μέσα στο χειμώνα. Βέβαια όλα εξαρτώνται από πολλά πράγματα. Σίγουρα. Αλλά μέσα στο χειμώνα, δηλαδή από Νοέμβρη και έπειτα, ίσως μπορούμε να το ζητήσουμε. Τώρα αν θα είναι πρώτα στη Θεσσαλονίκη και έπειτα στην Αθήνα δεν ξέρω ακόμα. Ή πρώτα στην Αθήνα και μετά στη Θεσσαλονίκη. Άλλωστε και η Αθήνα και η Θεσσαλονίκη πια εισπράττουν την ίδια στιγμή τα πράγματα. Αυτό είναι γεγονός. Αλλά έτσι με αυτή την προοπτική λοιπόν κάνουμε τη σειρά των συναυλιών αυτές με τη Χαρούλα την Αλεξίου. Και μαζί μας θα είναι και οι Λαθρεπιβάτες. Οι Λαθρεπιβάτες. Τα δύο αυτά συμπαθητικά παιδιά. Κυκλοφόρησαν τον πολύ ωραίο δίσκο με τον όμορφο τίτλο Πάπολα. Απόψε λέω να μην κοιμηθούμε. Πριν από αυτό όμως, αυτή η τουρνέ ξεκινάει την 1η Αυγούστου και τελειώνει γύρω στα μέσα Σεπτεμβρίου. Πριν από αυτό, την άλλη εβδομάδα, στις 8 Ιουλίου, στα πλαίσια των εκδηλώσεων του Φεστιβάλ της Πάτρας, παρουσιάζω μια ειδική βραδιά, μια βραδιά που έγινε ειδικά
παραγγελία για το θέμα του φεστιβάλ που φέτος, από ό,τι ξέρεις, ο Θάνος ο Μικρούτσικος, που είναι και ο εμπνευστής όλες αυτές τις ιστορίες, κρατάει αυτή τη στιγμή έχει καταφέρει το φεστιβάλ της Πάτρας να είναι ο πιο ζωντανός πυρήνας, ζωντανός οργανισμός, το ζωντανό κύτταρο αυτή τη στιγμή από όλα τα φεστιβάλ ίσως στην Ελλάδα. Δηλαδή το φεστιβάλ της Πάτρας είναι ένα από τα καλύτερα μεσογειακά φεστιβάλ, θα έλεγα, αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, εκτός από βάζει κάθε χρόνο ένα θέμα. Το θέμα φέτος είναι ο μύθος της Ευρώπης. Ο μύθος της Ευρώπης. Εγώ διάλεξα λοιπόν την παρότρινση του Θάνου, βέβαια, όλο αυτό. Διάλεξα να κάνω ένα αφιέρωμα σε 3+1 μύθους της Ευρώπης. Ο ένας είναι ο Κουρτ Βάιλ, ο άλλος είναι ο Νίνο Ρώτα, ο άλλος είναι ο Μάνος Χατζηδάκης και ο άλλος είναι οι Beatles. Μύθοι και οι τέσσερις. Μύθοι και οι τέσσερις. Και μύθοι γιατί καθορίζουν ο καθένας την εποχή. Και έχουν ανατρέψει τα πάντα. Ο καθένας στην εποχή τους ανέτρεψε τα πάντα. Συγγνώμη που σε διακόπτω, από Κουρτ Βάιλ, από Νίνο Ρώτα, Μάνο Χατζηδάκη. Κοίταξε να σου εξηγήσω καταρχήν. Λοιπόν, να τα πω με τη σειρά. Αυτό το πρόγραμμα λοιπόν, όταν το είπε ο Θάνος, σκέφτηκα να κάνει όλη την ενορχήστρωση και την επιμέλεια της δουλειάς η Λένα Πλάτωνος, η οποία είναι ένα πρόσωπο πολύ σοβαρό, μια γυναίκα η οποία έχει μουσικό στίγμα μοναδικό ίσως στην Ελλάδα. Και ένας άνθρωπος που έχει την αισθητική να αναλάβει κάτι τέτοιο. Και κατά τη γνώμη μου πολύ προσωπικό και διακριτικό ύφος. Ακριβώς. Έτσι λοιπόν μίλησα με τη Λένα και αποφασίσαμε αυτή τη βραδιά. Λοιπόν, το πρώτο μέρος θα παρουσιαστεί δουλειά της Λένας, όπου θα έχω και εγώ μια συμμετοχή πάνω στα τραγούδια του Καριωτάκη που έχει κάνει η Λένα Πλάτωνος. Και στο δεύτερο μέρος θα παρουσιαστούν οι μύθοι της Ευρώπης. Όπου είναι όλο ξενόγλωσσο. Δηλαδή όλα τα τραγούδια, ακόμα και του Χατζηδάκη, είναι επιλεγμένα τραγούδια που έχει κάνει στο εξωτερικό. Συγκεκριμένα από τον Κουρτ Βάιλ θα τραγουδήσω από την αμερικάνικη εποχή του Βάιλ, δηλαδή September Song, Speak Low και ένα τραγούδι που έχει γράψει το 1935 πριν πάει στην Αμερική, το Γιουκάλι Τάγκο, που είναι φτιαγμένο ειδικά για τραγούδι. Πάρα πολύ όμορφο. Από τον Νίνο Ρώτα θα τραγουδήσω 3 θέματα από ταινίες, τα οποία έχουν γίνει με λόγια. Από τον Μάνο Χατζηδάκη θα τραγουδήσω. Μία από τις 3 ταινίες μήπως θα είναι η ιστορία του έρωτα και της αναρχίας. Όχι, δεν θα είναι αυτό. Δεν θα το κάνω το Περμέ. Έχω 3 τραγούδια που είναι ένα από το Λαστράντα, ένα από τον Ντόλτσε Βίτα, του Φελίνη, αυτά τα 2 φιλμ, και είναι ένα από ένα από τους 2 νονούς. Ένα θέμα που έχει κάνει ο Σέτζο Εντρίκο. Το έχει τραγουδήσει. Στο Χατζηδάκη κάνω πρώτα ένα κομμάτι που έχει πει ο Nat King Cole και έγινε μια τεράστια επιτυχία, το In the Cool of the Day, το οποίο είναι ένα κομμάτι που στην Ελλάδα είχε γίνει με αυτό το «Κάνε το δάκρυ σου φαράγγιμα». Μετά λέω ένα κομμάτι που είπε η Μπρέντα Λί το 1960 και ήταν μέσα στα 10 πρώτα στην Αμερική και στην Αγγλία. Το οποίο ήταν βέβαια αυτό που είχε πει η Τζένι Καρέζη, λόγο στο λόγο και ξεχαστήκαμε κλπ. Το οποίο αυτή το λέει All Alone Am I. Έχω μια ιδέα. Ναι. Να μας το λέει λίγο ζωντανά. Και το τρίτο τραγούδι είναι από τα... Προφανώς δεν άρεσε και τόσο ιδέα. Το τρίτο τραγούδι είναι... Είναι από τα Reflections του Μάνου. Τα Reflections του Dedication που το είχα πει και στις βραδιές του Σίλιου. Και από τους Beatles είναι 3 κομμάτια των Beatles. Από τα πολύ γνωστά κομμάτια. Μάλιστα. Όλα αυτά λοιπόν η Δήμητρα Γαλάνη φέτος το καλοκαίρι. Συγχρόνως κάτι ετοιμάζει για το χειμώνα, αλλά δεν μας λέει τι. Θα λέγα να πάμε στα 1986, μια και νωρίτερα πήγαμε στο 1976 με τα γαλάζια σου γράμματα. Να ακούσουμε σε όποιον αρέσουμε. Βέβαια. Αντένα στους 93,1 κολλάσα στο Βραδινό Εξπρές, μια εκπομπή που προσφέρει με κέφι και δροσιά το Ούζο 12. Αντένα FM στέρεο στους 97,1.
Ακούτε Αντένα στους 97,1. Όχι, δεν θα σας πω τι θα γίνει στις 10 Ιουλίου, παρόλο που ρώτησε και η Δήμητρα Γαλάνη νωρίτερα. Τι συμβαίνει, Δήμητρα? Έχω πάθει κατσαντράλα, δηλαδή πρέπει να μάθω οπωσδήποτε τι είναι στις 10 Ιουλίου. Θες να μάθεις οπωσδήποτε, Και δεν ξέρει κανείς αυτό. Δυστυχώς δεν γίνεται. Το μόνο που μπορώ να πω είναι αυτό που λέω πάντα 8.30 ώρα στην εκπομπή Βραδινό Express, ότι είναι κοντά σας αυτή η εκπομπή που ακούτε κάθε Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, τώρα πια και Παρασκευή. Σήμερα Πέμπτη, μέρα προσκεκλημένου, ο Ματθαίος Κυλάκης είναι πάντα παρόν στον ήχο και η Δήμητρα Γαλάνη κοντά μας, επίσημη προσκεκλημένη του Βραδινού Express. Δήμητρα, πριν περάσουμε σε άλλη ερώτηση, θα έλεγα να επιστρέψουμε στο τελευταίο σου άλμπουμ. Αν και θα σου κάνω και ερώτηση για μελλοντικά άλμπουμ, μην νομίζεις, το συνηθίζω να γινόμουν ενοχλητικός. Από το τελευταίο άλμπουμ, λοιπόν, το Εξ Επαφής, όπου εκτός από το Εξ Επαφής και το Μια Ευκαιρία, υπάρχει και ένα άλλο τραγούδι που μου αρέσει πάρα πολύ. Και είναι το Δεν Έχω Τίποτα Δικό Μου. Ένα τραγούδι που έχουν γράψει επίσης ο Νίκος Ιγνατιάδης και ο Αντώνης Ανδρικάκης, το οποίο τραγούδι έχει πολύ ωραία ενορχήστρωση και ένα περίεργο εφέ στην εισαγωγή του. Ναι, το οποίο εφέ ανήκει βέβαια. Τις ενορχιστρώσεις βέβαια οφείλουμε να πούμε ότι έχει κάνει με φοβερή επιμέλεια και σεβασμό στην δουλειά του Νίκου του Ιγνατιάδη. Και ο Ιγνατιάδης εκείνη την εποχή και τώρα μου φαίνεται ήταν στο εξωτερικό και δεν ήταν δύσκολο να είναι στην Ελλάδα. Ο Χάρης Ανδρεάδης έχει φτιάξει ο Χάρης Ανδρεάδης και έχει βάλει πραγματικά. Αλλά αυτό το συγκεκριμένο εφέ είχαμε την τύχη όλοι οι μουσικοί να συνεργαστούν. Ξέρεις ότι όταν έχεις τους μουσικούς κοντά σου και σε αγαπούν, βάζουν την ψυχή τους μέσα. Λοιπόν, ένας από τους μουσικούς που συνεργάστηκε μέσα στο δίσκο και έκανε μάλιστα και ενορχήστρωση ένα κομμάτι του δίσκου, που είναι μόνο με computerized όλο. Εννοείς το θα ξανάρθεις μήπως? Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, είναι ο Βασίλης ο Γκίμος, ο οποίος έχει κάνει βέβαια, από ό,τι ξέρεις, και ένα δίσκο και τραγουδάει κλπ. Και ο Βασιλάκης λοιπόν έρχεται με μένα και λέει: παιδιά, έχω μία ιδέα. Το εφέ είναι του. Και το εφέ ακριβώς είναι του. Είναι καταπληκτικό εφέ. Είναι καταπληκτικό γιατί όποιος το ακούει νομίζω ότι κάτι συμβαίνει στο δίσκο. Φρενάρει η ταινία και συνεχίζει. Είναι καταπληκτικό. Να ακούσουμε βέβαια το τραγούδι. Έχω γύρω στις 2 ώρες βέβαια περιττώσει με τον Κώστα τον Καλημέρη που ήταν ο ηχολήπτης για να μπορέσουν να το πετύχουν. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Να ακούσουμε λοιπόν το τραγούδι Δεν Έχω Τίποτα Δικό Μου. Προσέξτε, φίλοι ακροατές, την εισαγωγή του τραγουδιού πριν μπει η φωνή της Δήμητρας Γαλάνη, το εφέ για το οποίο μιλούσαμε. Δεν έχω τίποτα δικό μου, γι' αυτό κάθε με ζητάς. Δεν είμαι εγώ αυτό που κυνηγάς. Δεν έχω τίποτα δικό μου. Ακούτε Αντένα στους 97,1. Η ώρα για τους έχοντες ραντεβού, ως συνήθως τους ενημερώνω πάντα, είναι 9 παρά 20 θερινά λεπτά. Έχεις ραντεβού, Δήμητρα? Έχω ραντεβού. Βλέπω γέλαση, σου άρεσε. Έχω πρόβα. Έχεις πρόβα? Έχω αφήσει την πρόβα αυτή τη στιγμή για να είμαι κοντά σου. Δηλαδή με έχεις κάθε υποχρέωση. Μου το έχεις ξαναπεί και στην αρχή. Αισθάνομαι πάρα πολύ άσχημα, αλλά και όμορφα όμως. Λοιπόν, μια και μιλήσαμε για τον δίσκο Εξ Επαφής, θέλω να κάνω μια ιδιαίτερα ενοχλητική ερώτηση. Δεν ξέρω αν θα απαντήσεις. Τι γίνεται δισκογραφικά, ετοιμάζεις κάτι νέο, μήπως ήδη το επόμενο βήμα έχει μελετηθεί? Ενοχλητική ερώτηση. Μπορεί να είναι ενοχλητική, μπορεί να είναι μυστικό. Καθόλου. Όχι μόνο είναι μυστικό, αλλά ξέρεις εδώ. Δεν μπορώ να αντικρύψω και τη χαρά μου. Διότι αυτό που ετοιμάζω είναι κάτι που το ήθελα από πάρα πολύ καιρό να γίνει. Κοίταξε, ένα από τα πράγματα που χρόνια προσπαθώ και το τηρώ είναι να αγκαλιάζω και να προωθώ όσο γίνεται περισσότερο νέους ανθρώπους που πιστεύω από την πρώτη στιγμή που τους ακούω ότι έχουν ταλέντο. Κάποιοι λοιπόν δύο από αυτούς είναι τα παιδιά που θα κάνω τον επόμενο δίσκο μου και μάλιστα που θα κυκλοφορήσει πολύ σύντομα το Σεπτέμβρη. Και ποια είναι αυτά τα παιδιά? Αυτά τα παιδιά είναι δύο πολύ ταλαντούχοι άνθρωποι, νέοι, με συμπυκνωμένες εμπειρίες και ταλέντο πολύ δυναμικό. Ο ένας λέγεται Στέφανος Κορκολής. Δίσκο με τον Στέφανο Κορκολή. Είναι είδηση. Είναι ο Παρασκευάς ο Καρασούλος, μόνιμος συνεργάτης του και από τους νεότερους, πολύ αξιόλογους τυχουργούς που έχω δει.
Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, γιατί από την πρώτη φορά που έχω ακούσει τη δουλειά των παιδιών είχα ζηλέψει πάρα πολύ. Είχα ακούσει το Μαγικό Κλειδί. Με τη Μαρία Δημητρία, το Μαγικό Κλειδί, πολύ ωραίο. Που ήταν μια πολύ ωραία δουλειά. Μετά ακούω και το δίσκο που έκανε ο Στέφανος. Λες και σε νύχτα. Το Λες και σε νύχτα. Εκεί είχα πια ζηλέψει πάρα πολύ. Και κάποια στιγμή όταν ήρθαμε σε επαφή του λέω, παιδιά, θέλω οπωσδήποτε να κάνω τραγούδια. Χάρηκα πολύ γιατί ο Στέφανος ανταποκρίθηκε αμέσως. Ήταν κάτι δηλαδή που μου είπε ότι από μικρό παιδί και αυτός, γιατί ξέρεις ότι ο Στέφανος την πρώτη του σύνθεση την έκανε σε ηλικία 4 χρονών. Παιδί θαύμα πλέον. Πρόκειται περί φοβερής περιπτώσεως. Επίσης και ο Παρασκευάς ήταν παραπάνω από 25 χρονών. Ναι, είναι νέο. Λοιπόν, αυτά τα δύο νέα παιδιά που μας γεμίζουν έτσι ελπίδα για το θέμα ελληνικό τραγούδι. Θα είναι η επόμενη συνεργάτησή μου. Ωραία, χαίρομαι πάρα πολύ. Είναι πολύ ωραία επιλογή και είναι όντως είδηση. Το μάλιστα, Σεπτέμβρη λοιπόν είναι ο δίσκος. Δήμητρα Γαλάνη, Στέφανος Κορκολής. Θα γίνει στην. Αυτό και αυτό νομίζω ότι μπορώ να το πω. Θα είναι μια έκτακτη συμμετοχή που θα κάνω εγώ στην BMG. Δεν θα γίνει στη Μήνος. Με δανείζει η Μήνος, με παραχωρεί. Πώς φαίνεται. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει που το πες, με δανείζει. Ναι, γιατί έχουμε αποκλειστικά συμβόλαια. Ναι, καταλαβαίνω. Αλλά θα είναι μια ειδική δουλειά που γίνεται για την BMG. Και μετά από αυτό νομίζω πως πολύ λογικά πρέπει να ακούσουμε την επόμενη μουσική σου επιλογή που είναι. Ο Στέφανος Κορκολής βέβαια και ο Παρασκευάς ο Καρασούλου. Ζωή τείχους του Παρασκευά Καρασούλου ήταν φυσικά το τραγούδι Ζωή με το κομμάτι από το άλμπουμ Λες και σε νύχτα. Και όπως μας είπε και η Δήμητρα Γαλάνη νωρίτερα, θα συνεργαστεί σε δίσκο το Σεπτέμβρη με τον Στέφανο Κορκολή και τον Παρασκευά Καρασούλο. Ακούτε Αντένα 97,1, η ώρα 9 παρά 14 θερινά λεπτά. Τι λες Δήμητρα, κάνει ζέστη, τι θα λες για ένα ούζο? Κοίταξε, δεν πίνω, αλλά στο ούζο 12 δεν ξέρω αν μπορώ να αντισταθώ. Δεν μπορείς να αντισταθείς. Να ακούσουμε ούζο 12. Ούζο 12 και θάλασσα. 12 ακριβώς. Η καλύτερη ώρα. Στις 10 Ιουλίου, Αντένα. Δήμητρα, ακούσαμε μόλις πριν τον Στέφανο Κορκολή, με τον οποίο όπως είπαμε θα συνεργαστείς. Τι θα έλεγες όμως να πάμε γύρω στα 11 χρόνια πίσω στην καριέρα σου? Μου αρέσει να πας πολύ πίσω. Μ' αρέσουν πάντα οι αναδρομές στη μουσική και μου φαίνεται ότι γίνομαι αναδρομικός. Πάω πολύ πίσω. Και βέβαια να πάμε 10 χρόνια πίσω. Να πάμε 10 χρόνια πίσω και να όλα ακούσουμε... τα χρόνια είναι αγαπημένα. Και να ακούσουμε ένα τραγούδι του Αντώνη Βαρδί. Ένα καταπληκτικό τραγούδι, μ' αγαπούσες θυμάμαι. Ναι. Για τα πόβρατα που ξανά δεν γυρίζουν. Μη μιλάς για τα όνειρα που βροχή έχουν γίνει στη γη. Τα τραγούδια που μου λέγες στην καρδιά δεν αγγίζουν. Η αγάπη παράπονο τις βραδιές στη δική μου ψυχή. Αγαπούσες θυμάμαι μια φορά, μα τώρα ερημιά. Μ' αγαπούσες θυμάμαι μια φορά, βροχή μετά. Μ' αγαπούσες θυμάμαι μια φορά. Σύνθεση του Αντώνη Βαρδί σε στίχους του Πάνου Φαλάρα το 1978. Λοιπόν, η Δήμητρα Γαλάνη τραγουδούσε «Μ' αγαπούσες θυμάμαι» στον ομώνυμο δίσκο. Αντένα 97,1. Δήμητρα, όπως είπα και στην αρχή της εκπομπής, ήσουν μία από τις πρώτες ραδιοφωνικές συνεντεύξεις που είχα κάνει και συγκεκριμένα από εκεί παίρνω την αφορμή να σου κάνω την επόμενη ερώτηση, που ξέρω ότι σε σένα πάει πάρα πολύ, πιάνει τόπο η ερώτηση, διότι βλέπεις πολύ κινηματογράφο. Όποτε έχω χρόνο, ναι, τρέχω. Είχαμε μιλήσει πέρυσι για ταινίες όπως τον τελευταίο Αυτοκράτορα, το Moonstruck με τη Σεφ. Τι έγινε φέτος, τη φετινή σεζόν? Πήγες κινηματογράφο, τι είδες, τι σου τράβηξε την προσοχή? Φαντάζομαι δεν έχω καταφέρει από τις πολλές δουλειές, δεν έχω καταφέρει ακόμα να πάω ένα θερινό σινεμαδάκι. Που τα αγαπώ τόσο πολύ. Και που θέλω να τα υποστηρίζω, γιατί αυτό το πράγμα που κλείνουν το ένα πίσω από τα άλλα είναι φοβερό, είναι κρίμα. Είναι από τα λίγα γραφικά πράγματα που έχουν μείνει. Όχι γραφικά, είναι κάτι που είναι σήμα κατατεθένα, ας πούμε, της χώρας μας και είναι κρίμα να το καταστρέφει έτσι. Δηλαδή, καλά, βέβαια θα μου πεις δεν κάνουμε και τίποτα καλό, όλα τα καταστρέφουμε. Αλλά ας κοιτάξουμε έτσι λιγάκι να τα σώσουμε τα θερινά τα σινεμαδάκια. Δεν έχω πάει θερινό, βέβαια τα θερινά επαναλήψεις θέλω να κάνω ορισμένες, άμα βρω το χρόνο, ορισμένα πράγματα που δεν είδα το χειμώνα.
Αλλά τώρα έτσι που κάνω έτσι μια γρήγορη σκέψη, βέβαια πού να θυμηθώ τι είδα αρκετά φιλμ. Αυτό που σου έρχεται δηλαδή περισσότερο, αυτό που ήταν το επικίνδυνες σχέσεις. Συμφωνώ πολύ. Επικίνδυνες σχέσεις, με Glenn Close, καταπληκτική και γενικά σκηνοθεσία. Και όλο αυτό το. Ναι. Και βέβαια είχα δει στις αρχές του χειμώνα το καφέ Μπαγκδάτ που μου είχε κάνει πάρα πολύ εντύπωση. Μια καταπληκτική κομμωδία, ναι. Δεν μπορείς να την πεις ακριβώς κομμωδία. Ήταν πάντως ένα outsider το καφέ Μπαγκδάτ. Το ωραίο ήταν αυτό. Του Percy Adams δεν το περίμενε ο κόσμος να γίνει τόσο μεγάλη επιτυχία. Ναι. Και είναι πάρα πολύ τρυφερό έργο. Πάρα πολύ τρυφερό έργο. Και έχει ένα καταπληκτικό τραγούδι. Φτιαγμένο μέσα. Όντως, ναι, το καφέ Μπαγκδάτ. Πήγα και πήρα το soundtrack. Ναι, μου άρεσε πάρα πολύ. Μάλιστα. Λοιπόν, να επιστρέψουμε μετά από αυτή την περιήγηση στον χώρο του κινηματογράφου ή έχεις κάτι να προσθέσεις? Εγώ, ναι, ήθελα να προσθέσω ότι μου θύμισες τώρα την εκπομπή που είχαμε κάνει την πρώτη σου εκπομπή και θυμάμαι ότι είχαμε αφιερώσει ένα τραγούδι στη μάνα σου. Πού θα θυμηθείς? Το θυμάμαι. Λοιπόν, επειδή το θεωρώ υποχρέωση μου να της ξαναφιερώσω ένα τραγούδι της μητέρας. Φυσικά που είναι πιο πιστή ακροάτρια. Hi mom. Hi mom, ναι. Λοιπόν, να της αφιερώσουμε το επόμενο τραγούδι. Λοιπόν. Πολύ ευχαρίστως. Ωραία. Αυτό το λέει η Δήμητρα Γαλάνη, φυσικά. Να σ' αγκαλιάζω μια φορά, ούτε με φτάνει ούτε μ' αφορά. Κάποτε θέλαμε κι δυο, μα τώρα πια σε θέλω για τον εαυτό μου. Από τον περσινό δίσκο της Άλκης της Πρωτοψάλτη ακούσαμε το τραγούδι Δικαίωμα, ένα τραγούδι της Δήμητρας Γαλάνη και της Λίνας Νικολακοπούλου. Δήμητρα, λυπάμαι, αλλά σιγά σιγά φτάνουμε στο τέλος. Η ώρα έχει πάει 9 παρά 4 λεπτά. Πράγμα που σημαίνει ναι, παρά 4. Θέλω να πω το εξής, ότι πρώτον σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες στο βραδινό Express. Να σου ευχηθώ πολύ καλή επιτυχία στην Πάτρα, στη συναυλία στην επαρχία με τη Χαρούλα την Αλεξίου και στο δίσκο βέβαια που περιμένουμε με μεγάλο ενδιαφέρον το Σεπτέμβρη. Και εγώ θέλω να σου ευχηθώ να συνεχίσεις με την ίδια εντιμότητα και σοβαρότητα τη δουλειά σου, διότι το ραδιόφωνο είναι μεγάλη ευθύνη, είναι τέχνη, διαμορφώνει αισθητική και έχετε ευθύνη στον κόσμο απέναντι. Και αυτό το πράγμα εσύ το κάνεις πάρα πολύ καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και επειδή γι' αυτό και είμαι σήμερα εδώ πέρα. Γι' αυτό και άφησες την πρόβα που έλεγες νωρίτερα. Ναι, ακριβώς. Και να ευχαριστήσω τους ακροατές σου. Βέβαια. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ όλους τους ακροατές του Αντένα που ήταν μαζί μας από τις 8 ως τις 9. Βράδινο Express της Πέμπτης λοιπόν. Η Δήμητρα Γαλάνη φεύγει σιγά σιγά. Τέλος, ακούμε, θα αλλάξω τακτική. Και με το τραγούδι θα αλλάξω τακτική από το άλμπουμ Εξ Επαφής. Η ώρα πήγε 9 παρά 1 λεπτό και φυσικά όπως πάντα το βραδινό Express έφτασε στην τελευταία του στάση. Από την Δήμητρα Γαλάνη, τον Ποσειδώνα Γιαννόπουλο, τον Ματθαίο Σκυλάκη που ήταν σήμερα στην επιμέλεια του ήχου, την Βιβέκα και τη Γιάννα που ήταν στα τηλέφωνα, ευχές για ένα ευχάριστο βράδυ και μια χαρούμενη αυριανή μέρα. Στους 97,1 ακολουθεί η εκπομπή Blackout με τον Τόλι Βαρνά, όσο για μας θα είμαστε και πάλι μαζί αύριο 8 με 9 για ένα νέο δρομολόγιο του βραδινού Express. Ως τότε γεια σας και πάρα πολλά φιλιά, μην ξεχνάτε ήταν ένα βραδινό Express γεμάτο κέφι, δροσιά και ζωντάνια από Ούζο 12. Αντένα FM Stereo.